Κύριε Καζνέζη, συγγνώμη, αλλά προηγούνται οι τηλεθεατές μας και σιωπώ εγώ και εσείς. Σας ακούω τώρα, χωρίς να σας διακόψω. Την χάνει και είναι και παγκόσμια ημέρα των chemtrails, παγκοσμίως. Σύμπτωση αυτό βέβαια. Πού να το ξέραμε. Ναι, όντως. Μάλιστα. Λοιπόν, θα αρχίσω ως εξής. Υπάρχουν τα contrails και τα chemtrails. Τα contrails λέγονται τα condensation trails, ίχνης συμπίκνωσης. Γράφω εδώ ότι είναι ίχνης συμπυκνώσεως κυροζήνης, φυσιολογικά σε αεροσκάφη jet που πετούν σε ψηλά ύψη. Κοινώς ίχνης συμπύκνωσης λεπτά και διαλύονται εύκολα και γρήγορα. Είναι οι λεπτές γραμμές που βλέπουμε και οι οποίες αφήνουν μια ελάχιστη γραμμή λίγο πριν μετά τον κινητήρα του jet και διαλύονται. Ένα λεπτό εδώ, θα τα λέμε σιγά σιγά και απλοϊκά. Για να μπορούμε να τα καταλαβαίνουμε όλοι μας. Υπάρχουν τα αεροπλάνα που βλέπουμε διαφόρων τύπων που αφήνουν αυτά τα ελαφρά ίχνη συμπίεσης, τα οποία όμως μετά από 5 λεπτά εξαφανίζονται. Ακριβώς. Υπάρχουν όμως και μερικά ίχνη συμπίεσης τέτοια άσπρα που μένουν όλη την ημέρα στον ουρανό. Συμπύκνωσης. Ναι. Τι γίνεται εκεί? Αυτά δεν είναι τα chemtrails. Τα chem βγαίνει από το chemical, από το χημικό δηλαδή, ίχνη χημικά δηλαδή. Που η διαφορά τους είναι ότι πετούν ψηλά και αυτά. Είναι νέας γενιάς αεροσκάφη που τα πετάνε, τύπου 707 και 737. Θα σας εξηγήσω αργότερα τη διαφορά. Και στο γυμνό μάτι έχουν ότι αφήνουν την τεράστια διαφορά ότι δεν αφήνουν απλά ίχνη, αλλά ολόκληρα σύννεφα διάρκειας. Η διάρκεια τους κυμαίνονται γύρω στις 4 με 7 μέρες που χρειάζονται να ψεκάζονται κάθε τόσο και βγαίνουν από εκεί που παλιά υπήρχαν τα καθίσματα ή τα κάργο των αεροπλάνων. Αυτά τα έχουν μετατρέψει σε δεξαμενές. Βγαίνουν από βράχια σαν καρχαρίας κάπως. Ας το δώσω απλά να το καταλάβετε. Και ψεκάζουν όλο τον τόπο που παραμένουν γύρω στις 5 με 7 μέρες, 4 με 7 μέρες. Κύριε Καζνέζη, σε κάθε χώρα, ναι. Αυτά τα αεροπλάνα είναι ελληνικά αεροπλάνα? Όχι, είναι νατοϊκά. Σε διαβαθμισμένες νατοϊκές βάσεις ανά τον κόσμο, όπου δηλαδή υπάρχει διαβαθμισμένη βάση νατοϊκή, υπάρχουν και αυτά τα αεροσκάφη με άσπρα χωρίς διακριτικά. Ωραία. Σηκώνονται πάνω λοιπόν αυτά τα αεροσκάφη, περνάνε πάνω από τον ελληνικό εναέριο χώρο και ρίχνουν αυτά τα ίχνη συμπύκνωσης. Έτσι. Ίχνη συμπύκνωσης, τα οποία παραμένουν μια εβδομάδα. Μπράβο. Αυτά είναι επικίνδυνα για την υγεία? Φυσικά είναι επικίνδυνα, διότι περιέχουν βενζόλιο, νητροζαμίνες, δεν είμαι χημικός, νικέλιο, φορμαϊλέδι, υδροκιάνιο, απεμπλουτισμένο ουράνιο, βάριο και υδράργυρο. Όλα αυτά λοιπόν πέφτουν πάνω μας. Μας ραντίζουν με αυτές τις ουσίες. Ναι. Ποιος δίνει την άδεια για να περάσουν αυτά τα αεροσκάφη και να κάνουν αυτή τη δουλειά? Δεν νομίζω ότι χρειάζονται άδεια. Χωρίς άδεια. Νατοϊκά αυτό. Εδώ είχαμε στο ΑΤΑΔ Τούρκο διοικητή, τον οποίο τον χαιρετάγανε οι Έλληνες φαντάροι, μπαίνοντας στο ΑΤΑΔ στη Λάρισα, ας πούμε. Τι άλλο θέλουμε. Μάλιστα. Κύριε Καζνέση. Πριν ρωτήσεις, Μαρά, με συγχωρείς πολύ, θα ρωτήσεις αμέσως. Θα δώσουμε μια τηλεφωνική γραμμή, γιατί κάποιος φίλος θέλει να σας κάνει μια ερώτηση. Παρακαλώ. Σας ακούμε πιο δυνατά. Ναι. Ναι, γεια σας. Χαίρετε. Μ' ακούτε? Σας ακούμε. Καλημέρα σας, ευχαριστώ για την εκπομπή σας. Καλημέρα. Και λέω το εξής. Ναι. Δεν μπορεί κάποια εφημερίδα να γράψει ακαριέα ότι 300 βουλευτές που υπάρχουν στη Βουλή, οι 30 κυριαρχούν σαν σπήρα και οι υπόλοιποι είναι να σηκώνουν τα χέρια τους ψηλά. Αυτό εντάξει να το συζητήσουμε, αλλά μου είπαν ότι θέλετε να κάνετε μια παρέμβαση σε αυτά που λέει ο πιλότος μας. Όχι. Όχι. Ωραία. Εκ παραδρομής βγήκατε. Εσείς θα βγείτε μετά τις 9. Ναι, μια που βγήκατε όμως ολοκληρώστε, να μην ξαναπάρετε. Ναι, ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, και το εξής, ότι αυτοί δεν είναι βουλευτάδες, πρέπει να λέγονται αρπαχτάδες. Δεν έχετε άδικο. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, αγαπητέ κύριε. Λοιπόν, αγαπητέ μου κύριε Καζνέση, δεν παίρνουν άδεια λοιπόν. Είναι νατοϊκά αεροσκάφη, έρχονται πάνω από τον ελληνικό ораό, χαράσουν ό,τι θέλουν και αυτά τα εισπνέουμε όλα εμείς. Πιστεύω με κίνδυνο της υγείας μας. Γι' αυτό νιώθουμε... Πάντα υπάρχει αυτός ο κίνδυνος επίτηδες. Μάλιστα. Ώστε μας θέλουν δυνητικά αρρώστους, έτσι. Βεβαίως. Το σχέδιο τους είναι να αφήσουν 500 εκατομμύρια πάνω σε γη.
και παράλληλα δυνητικά αρρώσουμε κυρίως καρκίνους και τα λοιπά, να ενισχύουμε τις φαρμακοβιομηχανίες των Rothschild και Rockefeller. Τα λέω όλα στα ίσα. Αυτή ήταν και η ερώτησή μου που θέλω να κάνω. Ώστε να καταναλώνουμε και φάρμακα φυσικά. Αυτό είναι το σκεπτικό τους. Δεν μας θέλουν απευθείας νεκρούς, θα μπορούσαν να το κάνουν εύκολα. Ναι, μας θέλουν δυνητικά αρρώστια. Το θέμα, αγαπητέ μου κύριε Κασνέζη, δεν είναι ότι μας στέλνουν ή δεν μας στέλνουν νεκροί. Το θέμα είναι ότι και αυτές τις μέρες που ζούμε σαν να είμαστε υπνοτισμένοι. Εκεί είναι το πρόβλημα. Δεν έχουμε όρεξη για δουλειά, δεν έχουμε όρεξη για χαμόγελο. Έχουμε πονοκεφάλους. Σου ψεκάζουν όλα αυτά: βενζόλιο, νήτρο, διαζεμίνες, νικέλιο, φορμαϊλέδι, υδροκιάνιο, αποπλουτισμένο ουράνιο, βάριο, υδράργυρο. Πώς ένα μυαλό που κατευθείαν, ας πούμε, εισέρχεται στον ανθρώπινο εγκέφαλο μπορεί να λειτουργήσει, ας πούμε, νορμάλ, ας πούμε, φυσιολογικά. Δηλαδή όλες αυτές οι ουσίες που προαναφέρατε, πέρα από το καρκίνο, προκαλούν και νευρικές παθήσεις και καταστολή. Στο υδροφόρο ορίζοντα του εδάφους τουλάχιστον 5 μέτρα, έτσι. Μάλιστα. Τώρα υπάρχει τρόπος που μπορεί αυτό το γεγονός να καταγγελθεί, να σταματήσει, να διακοπεί ή να ελεγχθεί από κάποια υπηρεσία ελληνική? Αυτή τη στιγμή καταγγέλλεται από εσάς. Από κάποια υπηρεσία ελληνική λίγο δύσκολο το βλέπω αυτή την εποχή. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο τον κύριο Κασνέση. Παρακαλώ. Σε μια επικοινωνία που είχαμε μαζί πρόσφατα μου είπατε ότι υπάρχει λύση. Μπορούμε όλοι εμείς να προστατευτούμε. Ακούγεται ότι λειτουργούν πια κανονικά συγκρίτη. Ναι, ναι. Λέγονται chembusters, δηλαδή διαλύουν τα χημικά. Ναι. Επαναφέρουν τον αρχαίο ελληνικό εθέρα, την πεμπτουσία των αρχαίων Ελλήνων που λέγαμε. Αλλιώς λέγεται οργόνη, αλλιώς λέγεται. Τι είναι αυτό, κάποια κατασκευή είναι αυτό? Είναι μια κατασκευή βεβαίως. Μισό λεπτάκι να κοιτάξω τα χαρτιά μου. Την έχει βγάλει ένας Αμερικάνος. Έχει αποδειχτεί αυτό, κύριε Κασνέση, ότι δεν είναι απόλυτα αποδεδειγμένο. Απλά σας λέω ότι στην Κρήτη άρχισαν κάποιοι και το τοποθετούν και ήδη αρχίζει και διαλύει τα χημικά σύννεφα. Ήδη στην Κρήτη γίνεται αυτό. Ακούγεται. Και λέγονται δεν παίρνω όρκο. Chain busters. Chain busters σημαίνει ότι διαλύουν τα χημικά. Τώρα εσείς με την πείρα σας, αγαπητέ μου κύριε Κασνέση, και με τις γνώσεις σας, εφόσον είστε πιλότος, θέλω να μου... Don Croft λέγεται το όνομα του εφευρέτη. Don Croft. Μάλιστα. Θέλω να μου πείτε το εξής. Μάλιστα. Ωραία. Έρχονται αυτά τα αεροπλάνα και ρίχνουν αυτά τα αέρια, τις συμπίκλους, τα έχνη συμπίκλους. Κυρίως μέταλλα είναι. Μπράβο. Για ποιο σκοπό? Λοιπόν, τι υποψιάζεστε εσείς? Όχι υποψιάζομαι. Διότι αυτά είναι και έξοδα, έτσι. Αυτές οι πτήσεις είναι πολύ δάπανες. Με την τεχνολογία HARP. Ναι. HARP, για να το θέσω ελληνικά, μάλλον να το θέσω πιο απλά, σημαίνει High Frequency Active Aurora Research Project, δηλαδή υψηλής συχνότητος ζώσης ακοής, ερεύνης προϊόν, project ή program. Ωραία, πρόγραμμα. Εντάξει. Ένα πρόγραμμα το οποίο βρίσκεται στην Γκακόνα, Αλάσκα. Είναι στο βόρειο-δυτικό μέρος της Αλάσκα, όπου αν μπείτε στο Google Earth ποτέ δεν θα σας δείξουν. Φυσικά είναι αγορασμένο από την Αμερικάνικη αεροπορία, ποτέ δεν θα σας δείξουν τη βάση. Είναι γεμάτο με κεραίες και έχει ανταπόκριση στην Νότια Κύπρο, στην αγγλική βάση, όπου όπως ξέρετε κανείς δεν μπορεί να επισέλθει εκεί πέρα. Αυτό και το σύστημα που λέτε τώρα, σε τι χρησιμεύει? Απλά να μας τα πείτε λίγο δηλαδή πιο απλά για να το καταλαβαίνουμε. Εκτός από τη ζημιά την οποία προαναφέραμε, λειτουργούν ως νευρώνες. Γι' αυτό ψεκάζουν κάθε 4 με 7 μέρες, ώστε οι νευρώνες να είναι μόνιμοι, ώστε να μπορούν μέσω ηλεκτρομαγνητικών υψηλών και χαμηλών συχνοτήτων, όπως γνωρίζετε η γη, σαν ζώσος οργανισμός, η γέα, ας το πούμε, λειτουργεί στα 4 με 5 Hz. Αυτοί πιάνουν υψηλές συχνότητες μέσω ιονόσφαιρας, θα τα ανακλούν και αυτά χρησιμοποιούνται σαν νευρώνες στα chemtrails, ώστε προκαλούν ξηρασίες, είτε παγετώνες, είτε βροχές, είτε τσουνάμις, είτε σεισμούς, είτε ό,τι θέλουν. Άρα είναι ένα σύστημα ελέγχου, μας λέτε τώρα, των καιρικών φαινομένων. Ακριβώς. Και όχι μόνο. Αμερικανο-σιωνιστικό.
Μάλιστα. Παγκόσμιο. Άρα ζούμε σε μια γυάλα, αγαπητέ μου κύριε Καζνέζη. Ο γλόμπος που λένε. Μας ελέγχουν, μας ραντίζουν, μας απαγορεύουν σε λίγο καιρό να έχουμε κήπους στο σπίτι μας για να παράγουμε δικά μας τρόφιμα. Υπάρχει και προϊόντα. Μοσάντο, η οποία είναι, όπως ξέρετε, ειδικές μεταλλαγμένες καλλιέργειες με δείγματα σκορπιού για να μην αυτό κτλ. Οι οποίες λειτουργούν για ένα χρόνο, όπως ξέρετε, στην επαρχία. Και μετά το χρόνο δεν μπορούν να βάλουν τα ίδια σπόρια γιατί πρέπει να αγοράσουν. Ήδη αυτή η Μοσάντο ελέγχει το 92% της γεωργίας παγκοσμίως. Μοσάντο δεν είναι τυχαίο το όνομα. Άρα δηλαδή η Μοσάντο με λίγα λόγια θέλει να ελέγξει το εμπόριο, το παγκόσμιο εμπόριο. Το food control που λέμε. Το food control. Ναι. Και προκαλεί όλη αυτή την. Με αυτόν τον τρόπο ελέγχει τους πάντες. Είπατε πριν λίγο ότι κάθε 4 με 6 μέρες κάνουν ψεκασμό. Πόσα χρόνια γίνονται αυτοί οι αεροψεκασμοί? Ναι. Αυτοί οι αεροψεκασμοί πόσα χρόνια γίνονται στη χώρα μας, γνωρίζετε? Γύρω από το 92. Η ελληνική κυβέρνηση τα γνωρίζει αυτά? Θα πρέπει να τα γνωρίζει. Φυσικά θα τα γνωρίζει. Μάλιστα. Και ειδικά οι υψηλόβαθμοι, οπωσδήποτε. Μάλιστα. Υπάρχουν 2 βαθμοί, όπως ξέρετε, στην αεροπορία, Α2 κτλ. Υπάρχει κάποια ενημέρωση κάθε φορά που γίνεται ένας τέτοιος αεροψεκασμός? Ενημερώνω ότι σήμερα θα περάσει ένα αεροπλάνο από την τάδε περιοχή την τάδε ώρα και θα κάνει αυτό και αυτό? Αυτό σου λέει είναι ανεξέλεκτα, παιδί μου. Μπαίνουν χωρίς να ρωτήσουν κανέναν δικό τους πρόγραμμα. Κράτη. Μάλιστα. Ειδικά τα 707 είναι για long range, δηλαδή για μεγάλες αποστάσεις, επειδή είναι τετρακινητήρια. Και τα μικρά είναι για μικρές αποστάσεις, τα 737. Άρα καταλήγοντας να πούμε ότι ζούμε σε μια κοινωνία η οποία είναι, θα έλεγα, είμαστε ψεκασμένοι από παντού με χημικά και δεν υπάρχει και λύση σε αυτό το πρόβλημα. Η λύση σας είπα ποια είναι. Τα chain busters, αν ισχύει και όλος, δεν είναι όμως αποδεδειγμένη λύση. Δεν έχει αποδειχθεί. Αποδεδειγμένη δεν είναι. Ακούγεται τώρα τελευταία ότι συγκρίτοι ορισμένοι οι οποίοι πήραν την τεχνολογία του Don Croft, είναι αλουμινένιες σωλήνες μέσα σε ρετσίνη με διάφορους οργονίτες, όπου εκπέμπουν θετική ενέργεια, όπου πλησιάζουν και τα ζώα λόγω της καλής ενέργειας, οποιαδήποτε ζώα. Μάλιστα. Και τα οποία είναι σαν κανόνια τα οποία στέλνουν μέχρι στα ψηλά ύψη. Απλή κατασκευή, δηλαδή κοστίζει το καθένα γύρω στα 1.500 ευρώ για όποιον ενδιαφέρεται, μπορεί να τη φτιάξει ο καθένας. Και να βρει στοιχεία νομίζω στο ίντερνετ που βρήκε ο Don Croft, ας πούμε, να διαλύει τα. Κύριε Καζνέζη, με την ιδιότητα που έχετε, και να κλείσουμε με αυτή την ερώτηση, δεν φοβάστε και αυτές τις αποκαλύψεις που κάνετε εσείς, διότι γνωρίζετε, μας ενημερώνετε, ναι. Εμείς καταγγέλουμε με τη σειρά μας, ναι. Εσείς όμως δεν φοβάστε για αυτά που λέτε? Ζώντας 10 χρόνια στη Λακωνία και κυρίως στη Σπάρτη, την οποία την υπεραγαπώ, εξασκώ κάθε μέρα την αφοβία μου. Θα τελειώσω με το εξής, ότι τι φοβόντουσαν οι Σπαρτιάτες και γιατί εξασκούσαν την αφοβία τους από την Αγέλη ακόμα. Ένας είναι ο φόβος του θανάτου. Την ψυχή μου δεν πρόκειται πολλά να την πάρουν. Μάλιστα. Να είστε καλά, σας συγχαίρουμε θερμότατα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ειλικρινά μας έχετε υποχρεώσει ποικιλοτρόπως, και από εδώ και πέρα, κυρίες και κύριοι, το μπαλάκι πέφτει στον κύριο Βενιζέλο και γενικότερα στην κυβέρνηση. Τι γίνεται με αυτό το θέμα και πώς αντιδρούμε εμείς? Είναι δυνατόν να είμαστε πειραματόζωα του ΝΑΤΟ? Ο κύριος Βενιζέλος πρέπει να έχει υπόψη του το θέμα και πρέπει να δώσει κάποια απάντηση. Η καταγγελία μας ισχύει και θα περιμένουμε.